Καλώς ήρθατε στο βίντεο που θα μάθουμε ίσως μία από τις πιο χαρακτηριστικές κινήσεις της καλλιτεχνικής. Σήμερα θα δούμε το πασίγνωστο στην καλλιτεχνική 360. Αν το δικό σου 360 μοιάζει κάπως έτσι, ή δεν κάνεις καθόλου 360, όχι, με τίποτα, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Θα αναλύσουμε εώρηση, τεχνική και προασκήσεις για να ξεπεράσεις το φόβο σου. Θα ξεκινήσουμε με τη βάση. Εώρηση. Στην εώρηση το πιο σημαντικό είναι να καταφέρουμε να πάμε ψηλά. Για να το πετύχουμε αυτό θέλουμε να κλωτσίσουμε αρκετά δυνατά μπροστά και να καταφέρουμε όταν είμαστε πίσω να πάμε αρκετά ψηλά. Αφού καταφέρουμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη στροφή μας. Αλλά πριν το κάνουμε ψηλά, στο χαμηλό δίζυγο πρέπει να αναλύσουμε λίγο την τεχνική. Το τι πρέπει να κάνουμε με τα πόδια και το τι πρέπει να κάνουμε με τα χέρια. Θέλουμε ιδανικά να είμαστε εδώ, λίγο σκυμμένοι μπροστά, δεν θέλουμε να έρθουμε πολύ όρθιοι και να καταφέρουμε να χρησιμοποιούμε το πόδι μας πίσω. Χρησιμοποιούμε πόδι, να μας κάνει τη μισή στροφή το πόδι και την άλλη μισή μετά γίνεται από το στήθος και τον κορμό για να ξαναπιάσουμε. Και όπως θα έπρεπε να παρατηρείτε, εδώ πέρα θέλω όταν θα κάνω τη στροφή, κάνω πόδι, στήθος, τα χέρια μου τα κρατάω κοντά. Δεν θέλω να κάνω ούτε αυτό, ούτε αυτό για να στρίψω. Είναι συχνό, γι' αυτό το λέω. Μισή στροφή πόδι. Μαζεύουμε χέρια κοντά στο στήθος και εδώ πέρα τα χέρια θέλουμε να μας στρίψουν για να γυρίσουμε να πιάσουμε. Και θέλουμε να πιάσουμε με απόσταση ιδανικά, όχι να είμαστε εδώ. Δεν θέλουμε να έρθουμε κοντά. Και αφού καταφέρουμε να έχουμε εντελώς την τεχνική σωστά εδώ πέρα συστηματικά, να το κάνουμε 3-4 φορές συνεχόμενα καλά και καταλάβουμε στο μυαλό μας πώς δουλεύει η τεχνική στη στροφή στην ουσία, γιατί εδώ πέρα μαθαίνουμε πώς να στρίβουμε. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να το μαθαίνουμε σε ένα χαμηλό μονόζυγο. Στο χαμηλό μονόζυγο στην ουσία το χρησιμοποιούμε για να ξεπεράσουμε το φόβο μας λίγο στο να παίρνουμε φόρα και να ερχόμαστε πίσω ώστε να μπορούμε να στρίβουμε. Το χαμηλό θα έχει λιγότερο ύψος, οπότε θα είναι πιο εύκολο να πέσουμε χωρίς να φοβόμαστε. Λοιπόν, εδώ είμαστε σε ένα μεσαίο ύψος μονόζυγο, μπορούμε να το πιάσουμε άνετα ενώ είμαστε όρθιοι. Και πιο χαμηλό πάλι θα κάνει τη δουλειά. Π.χ. αυτό δίπλα είναι λίγο πιο χαμηλό μονόζυγο. Στην ουσία εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσουμε αυτά που είδαμε πριν στο δίζυγο, θα τα χρησιμοποιήσουμε στο χαμηλό μονόζυγο. Με μικρή όρεση στην αρχή για να καταφέρουμε να ξεπεράσουμε λίγο το φόβο μας. Δηλαδή, τι εννοώ με μικρή όρεση? Εννοώ ότι θα πάρουμε πολύ λίγη φόρα και θα έρθουμε πίσω και θα χρησιμοποιήσουμε πόδι, στήθος, χέρια να κάνουμε τη στροφή. Απλά και να προσγειωθούμε. Στην αρχή, αν μας είναι τρομακτικό ακόμα και αυτό, θέλουμε ίσα-ίσα να αφήνουμε την μπάρα και να προσγειωνόμαστε στο πλάι. Και αφού καταφέρουμε να κάνουμε όλη τη στροφή, να κάνουμε έστω με λίγη όρεση, να στρίψουμε εντελώς όλη τη στροφή 360, μετά είναι η ώρα να πάμε στο ψηλό μονόζυγο, που εκεί πέρα θα το κάνουμε με πολύ περισσότερη όρεση, αφού μας έχει φύγει ο φόβος στη χαμηλή. Και εδώ είναι το ψηλό μονόζυγο, που ιδανικά θέλουμε να είναι λίγο πιο πάνω από όταν είμαστε όρθιοι και τεντωμένα τα χέρια μας, ώστε να μπορούμε να παίρνουμε καλή όρεση. Και εδώ πέρα είναι στην ουσία που θα δώσουμε όλη την όρεση που μπορούμε, σιγά σιγά πάλι, προοδευτικά, λίγη όρεση στην αρχή για να συνηθίσουμε και το ύψος, και μετά θα δώσουμε όσο πάει και περισσότερη όρεση, μέχρι να μπορούμε να δίνουμε full όρεση και να στρίβουμε 360 πίσω. Για αρχή θα πρότεινα να κάνουμε σωστά την τεχνική. Φόρα μεγάλη, στροφή, χωρίς να σκεφτούμε να πιάσουμε την μπάρα ακόμα. Και αφού έχουμε καταλάβει την τεχνική σε όλα τα ύψη, στο δίζυγο, στο χαμηλό μονόζυγο και στο ψηλό μονόζυγο, είναι η ώρα που προσπαθούμε τα attempts. Αυτό είναι το 360. Για τον επόμενο μήνα θα έρθουν και άλλα βίντεο με tutorials για dynamics που θα πηγαίνουν από την πιο εύκολη άσκηση στην πιο δύσκολη. Και κάθε εβδομάδα θα ανεβαίνει ένα νέο βίντεο για tutorial dynamics. Οπότε κάντε subscribe για να μην τα χάσετε. Και άμα αυτό το βίντεο σας βοήθησε να καταλάβετε την τεχνική καλύτερα, κάντε ένα like για να βοηθήσει το βίντεο να ανέβει. Άντε να ανεβάζουμε λίγο τα dynamics στην Ελλάδα. Άντε!